This is Nick, and I'm doing the video now. Don't eat the knife and fork. And, as you can see, it's still this amount of time, and this is all he has left. It's 9 minutes and 27 seconds. The video is the same. 20 minutes video, now it's 10 minutes. 9 minutes left. 9 minutes. And the other one, it was less than 2 minutes. 1 minute and 50 seconds, something like that. Something like that, yeah. It was 38 and 20 seconds. Είμαστε ρε μαλακαφλόρι. Έχεις άλλα 7 λεπτά για να σπάσει το ρεκόρ. Είναι υπεράκια. Άλλα 10 όμως για να το φάει. 8.50. Ναι, Άρα έχεις έχει μπουρλαδί αυτό. It's the coke that helps. I just think it would make you full. Yeah. But Yeah, I must. I don't know Yeah, mate. tomorrow. Maybe he sits in the toilet for 2 days. Beach, you know. Κακούλα. One more cola. Yeah. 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 I told you. Coke helps you to digest. Wow. Πού κόβει πάει την πλάκα μου. Έλα, θα πανηγυρίσουμε μετά και στην κάμερα. Μπορεί να χωρατιάσεις. Ο άλλος φώναξε όλο το χωριό. I have 40 minutes video. Have you? The whole one? All Yeah. day. There's only ever been 2 people finish the bun. Only ever 2 people complete the bun. Just the bun, the bread, the bazomi. Only 2 people. Only one take it off. Mm-hmm. And now he's the second, I think. Θέλω να το δέχεις. Έχουν μολαφεί. Έχουν μολαφεί, ναι. Έχουν πάρει πλάκα. Μόνο 2 λέει να αφήσει το ψωμί. Έχεις 6 χρόνους. Άσουμε τώρα να τα καταπιώ. Ναι, ναι. Πίνω κόκα και πάω τώρα σε 30 δευτερόλεπτα. Χαλαρά, μην πιέσεις. Μας κάνει σε μερικό. Πρωτόχρονα, Μας κάνει σε μερικό όμως. It's okay. We made very big today. And he's still smiling. Now. Yeah. Then I don't know. Or tomorrow. Yeah. Or he will drink soda. How many Cokes has he had? Just two now. Two Coca-Cola. It's the second coke. Yeah. Το ρεκόρ να το σπάσω. We haven't drank it yet. Έλα καλά πας. Σοβαρά. Χαλαρά. Έλα να κάνω και λίγο στο φαγητό σου. Πίνω λίγο κοκακόλα και αυτά τα κατέβασα σε μισό λεπτό μετά. Χρόνος, Yeah. 5 και 3. Εντάξει, έχεις 5 λεπτά. Είσαι σούπερ. Τι 5 ρε, το ρεκόρ είναι σε 2 λεπτά πρέπει να τα φάω για ρεκόρ. Σε 3. 38 και πόσο είπε είναι. 38 και 12. Εντάξει, ας το ρεκόρ. Πάντα εσύ είσαι ο πρώτος εγώ. Τι λες ρε, πρώτος πιο πάνω δεν υπάρχει. Ο πρώτος είναι πρώτος.
It's crazy. Δεν σε κοιτάζει λίγο. Σας λίγο και με αθήκα μου τώρα. Έλα μωρό μου, έλα. Πάει και το μαρούλι σου. Το πιάτο με ξεχάσει να πας, Πάει όλο εκεί πάει. Κάνει παγκόσμιο χρόνο. Πες το τη μαρούλια, πρώτη φορά τη ζωή μου τρώω. Μαρούλια, He says It was- lettuce, yeah. it's the first time in his life Δεν μ' αρέσουν καθόλου. doesn't like them. Μαρούλι και αγκούρι. Lettuce and cucumber, he hates them. Ah, bless. Το αγκούρι στον κόλλο καλό είναι. Να το τρως δεν κάνει. Cucumber is good just for the ass. Not eating it. Έλα, τσίμπαλο. Έλα, έτσι. Στο καλύτερο. Έλα. Όχι. Άσε με. And now, Εντάξει, εντάξει. we're going to get that. 3 minutes and 30 seconds to go, and he's looking good. Is it For the record, 2 minutes. 2 minutes for the record? Yeah. Almost a minute. Yeah. I think it was 18 seconds. Τι λες. Δύο λεπτά και 48 δευτερόλεπτα. Έχουν πάρει πλάγια μωρό μου όλοι. It's 2 minutes and, no, 1 minute and 48 seconds. 48 seconds, that's it. 12. 1.48 είναι το ρεκόρ. Δευτερόλεπτα. Και είσαι στο 2.52. Ωραία, που τιμωριακά. Άσε μάσε με. Έλα, εντάξει. Γιατί δεν μπορώ να καταλαβαίνω. Δεν αγχώνουμε. This is it for the record if this bit goes in. Ένα δευτερόλεπτο φίλε αξίζει. Και ένα δευτερόλεπτο. Καλά είναι, καλά είναι. Ναι, ναι, εντάξει. Άστο να παίρνει αέρα, μην Ναι, εντάξει, μην μας πάθεις. Μωρό μου χαλαρά. Και εσύ λίγη κόκα. Και 2 κουτάκια κοκακόλα. Και 2 κουτάκια κοκακόλα. Εγώ δεν πω καλά και νερό, αλλά κοκακόλα. Μην τον λέει. Plate. That he's drinking. We're going to call that it. Έλα. Nick, Bella, two, yeah. Χειροκρότημα. Τα μισά έψημα σε μένα που σου είπα να έρθεις εδώ, Έλα, πόσο. We're going to call that 2 minutes and 5 seconds left. 2 and 5. Yeah. 2-5, άρα it's 37.55. 37.55. 37.55 is a new record. Well done. 55. Well done, mate. Very, very good. Well done. They are. Is Nick or Nikos? Nikos. Nikos. Congratulations. Well done. Nikos is the new champion of the T-Rex Challenge.